Ας ξεκινήσουμε επιτέλους να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Δεν υπάρχει απλά θέμα λαθρομετανάστευσης. Υπάρχει ισλαμική εισβολή στην Ευρώπη με τις ευλογίες της αριστεράς. Και εμείς τι κάνουμε? Δυστυχώς, από τη μία κοιμόμαστε ύπνοβαθή και από την άλλη χαλάμε δισεκατομμύρια ευρώ των φορολογούμενων πολιτών για να χρηματοδοτούμε και να επιδοτούμε αυτό το έγκλημα σε βάρος των εαυτών μας, των παιδιών μας, των εγγονών μας, του πολιτισμού μας, της ελευθερίας μας και της θρησκείας μας. Τους δίνουμε δωρεάν στέγαση, δωρεάν σύντηση και άπειρα επιδόματα για να ζουν σε βάρος μας. Φυσικά, τίποτα δωρεάν δεν υπάρχει στον κόσμο. Όλες αυτές οι παροχές πληρώνονται από τους δικούς μας φόρους. Το αποτέλεσμα, καθημερινοί βιασμοί, ληστείες, δολοφονίες από τους δήθεν άμυρους πρόσφυγες. Δηλαδή, πληρώνουμε για τη δική μας εξολόθρευση. Και πάλι, εδώ ένοχος είναι ένας. Η αριστερά και οι δήθεν ευαισθησίες της. Χώρες που η αριστερά και οι θέσεις της είναι εξορισμένες από το δημόσιο διάλογο και κυρίως από τις θέσεις εξουσίας, όπως η Πολωνία και η Ουγγαρία, δεν έχουν το παραμικρό πρόβλημα λαθρομετανάστευσης. Αυτές οι χώρες πρέπει να είναι ο οδηγός μας. Έχουν δείξει το δρόμο. Μηδενική ανοχή στη λαθρομετανάστευση. Κανένα επίδομα στους εισβολείς. Καμία επανένωση οικογενειών. Επιχειρήσεις σκούπα σε όλη την Ευρώπη. Σύλληψη κάθε λαθροεισβολέα πίσω όλες στις χώρες τους ή σε κλειστά κέντρα στην Αφρική. Λέμε όχι στον αφανισμό μας. Με πράξεις, όχι με λόγια. Ως εδώ.